Θα καλησπερίσουμε τον Υφυπουργό Υγείας, τον κύριο Μάριο Θεμιστοκλέο, που είναι μαζί μας. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καταρχήν να ευχηθούμε καλή επιτυχία στην υποψηφιότητά σας που ανακοινώθηκε μόλις σήμερα. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, να δούμε λίγο τι γίνεται με τα θέματα της Θεσσαλονίκης και με το παιδιατρικό νοσοκομείο στο Φίλιρο. Ένα έργο το οποίο όλοι αναγνωρίζουν ότι είναι ένα έργο στρατηγικής σημασίας για τη δημόσια υγεία και στη Βόρεια Ελλάδα αλλά και στα Βαλκάνια. Και το ερώτημα είναι πότε παραδίδεται στην δημόσια χρήση. Αν έχουμε ημερομηνία. Παραδίδεται Ιανουάριο του 2027. Είναι όλα και λειτουργούν με βάση το χρονοδιάγραμμα. Σας απάντησα πάρα πολύ ευθέως στην ερώτηση. Να αρχίσω όμως από ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για τις πολύ μεγάλες αυτές τις δωρεές. Είναι αυτή στο παιδιατρικό νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη που, όπως είπατε κι εσείς, θα αλλάξει την παιδιατρική φροντίδα όχι μόνο στην Θεσσαλονίκη αλλά και σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, ακόμη αν θέλετε και σε ολόκληρη την Ελλάδα και στα Βαλκάνια. Είναι ένα νοσοκομείο με πολύ ιδιαίτερες πρωτοπορίες και τεχνολογίες που δεν έχουν εφαρμοστεί σε άλλα νοσοκομεία στην Ελλάδα. Ένα νοσοκομείο εφάμιλο των καλύτερων νοσοκομείων του δυτικού κόσμου. Να πω εδώ είναι μονόκλινα, δίκλινα δωμάτια, για να καταλάβετε την πολύ μεγάλη διαφορά από τα υπόλοιπα νοσοκομεία που έχουμε στη χώρα μας. Εξοπλισμένο με ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει από ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό και αναμένεται να λειτουργήσει τον Ιανουάριο του 2027. Ποιο θα είναι το μοντέλο λειτουργίας του, θα ενταχθεί πλήρως στο ΕΣΥ ή λόγω του ειδικού καθεστώτος θα υπάρχει κάποιο ειδικό καθεστώς λόγω του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος? Όχι, είναι πλήρως ενταγμένο στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Είναι ένα μοντέλο όπως είναι το Παπαγεωργίου, όπως γνωρίζετε εσείς στην Θεσσαλονίκη. Είναι στις εφημερίες, κανείς δεν πληρώνει και είναι νοσοκομείο του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Το ίδιο θα ισχύσει και με το νέο παιδιατρικό νοσοκομείο. Κύριε Θεμιστοκλέο, επειδή είσαστε απόλυτα σίγουρος ότι θα παραδοθεί τον Ιανουάριο του 2027, σε αυτό παίζει ρόλο και το γεγονός ότι μιλούμε για ένα έργο που γίνεται δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος? Αυτό διευκολύνει και την πολιτεία της λύνει τα χέρια ώστε να ξεπεραστούν και διάφορα άλλα εμπόδια? Το λέω διότι στην ουσία, ξέρετε, πολλές φορές έχουμε το κακό συνήθειο να εξαγγέλουμε ένα έργο, αλλά αυτό να πηγαίνει σιγά σιγά όλο και πιο πίσω. Ναι, τα πάω στα έργα που έχουμε κάνει στο Υπουργείο Υγείας τα τελευταία χρόνια, είτε με το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας που έχει πολύ αυστηρές προθεσμίες, είμαστε στην ώρα μας και πετυχαίνουμε αυτές τις προθεσμίες. Το γεγονός όμως ότι ένα τόσο μεγάλο έργο όπως είναι η δημιουργία ενός νοσοκομείου, το οποίο είναι εξειδικευμένο έργο, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο ότι είναι ενταγμένο στη δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Το Διοικητικό Συμβούλιο συνεχώς επιβλέπει το έργο. Έχει μια πολύ αυστηρές διαδικασίες και ρήτρες σε περίπτωση καθυστερήσεων και επεμβαίνει και το Ίδρυμα και εμείς όπου χρειαστεί, έτσι ώστε να είμαστε στην ώρα μας τα χρονοδιαγράμματα. Χρονοδιάγραμμα για το ογκολογικό έχουμε, Υπουργέ? Αυτές τις μέρες έχει ολοκληρωθεί ο διαγωνισμός, θα ανακοινωθούν. Υπολογίζουμε τις εργασίες να ξεκινήσουν σε περίπου 12 μήνες από σήμερα, αφού περάσουν τα διαδικαστικά στάδια και θα έχουμε το ογκολογικό το επόμενο χρονικό διάστημα. Να πούμε το νέο ογκολογικό νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης είναι το πρώτο έργο ΣΔΙΤ στην υγεία που γίνεται στη χώρα μας. Το μεγαλύτερο, ναι. Θα αντικαταστήσει και το μεγαλύτερο και το πρώτο, γιατί εκεί θα περιλαμβάνει την κατασκευή του και την λειτουργία του, τη συντήρηση του κτηρίου και του κτηρίου κυρίως για τα επόμενα 30 χρόνια. Άρα στην ουσία ολοκληρώνεται το ένα έργο και αμέσως μετά ξεκινά και το άλλο, έτσι? Περίπου αυτό θα είναι. Ναι, και θα αντικαταστήσει το ογκολογικό το νοσοκομείο, το νέο ογκολογικό, το Θεαγένειο νοσοκομείο, ένα νοσοκομείο με πολύ μεγάλη ιστορία, που φρόντισε πάρα πολλούς ασθενείς, αλλά θα συμφωνήσουμε όλοι ότι έχει ξεπεραστεί ο χρόνος που μπορεί να αντέξει το κτίριο. Και γι' αυτό θα έχουμε ένα καινούργιο υπερσύγχρονο νοσοκομείο. Είναι υπερσύγχρονο και το λέμε και στα ρεπορτάζ που καλύπτουμε. Τι αναμένεται να αλλάξει στις ανάγκες των ασθενών αλλά και των συγγενών τους? Όπως έχω πει και προηγουμένως, αυτή τη στιγμή το Θεαγένειο λειτουργεί σε ένα κτίριο αρκετά παλιό που δεν πληρεί τις σύγχρονες προδιαγραφές. Θα έχει πολύ περισσότερα τετραγωνικά, θα είναι πολύ μεγαλύτερο το νοσοκομείο, να το πούμε απλά. Θα έχει πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες όσον αφορά εξοπλισμό.
θα έχει μονάδα ανακουφιστικής φροντίδας που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην χώρα. Άρα είναι ένα νοσοκομείο το οποίο θα είναι πολύ μεγαλύτερο και με πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες από το σημερινό Θεαγέννη. Για το κόστος? Το κόστος του νοσοκομείου, του νοσοκομείου όλο μαζί με το ΣΔΙΤ είναι στα 700 εκατομμύρια, 780 εκατομμύρια. 780 εκατομμύρια. Και αν δεν κάνω λάθος, έχουν υποβληθεί 5 φάκελοι, κύριε Θεμιστοκλέους. Ναι, ο διαγωνισμός δεν είναι από το Υπουργείο Υγείας. Είμαστε στις προσεχείς μέρες, θα έχουμε τις ανακοινώσεις. Μάλιστα. Το γεγονός ότι θα κατασκευαστεί στο στρατόπεδο Καρατάσου μας δίνει την ευκαιρία, το δικαίωμα να μιλούμε για ένα πάρκο υγείας, το πάρκο εντός εισαγωγικών στη Δυτική Θεσσαλονίκη, διότι είναι το 424 και παραδίπλα του Παπαγεωργίου. Παπαγεωργίου, ναι. Είναι όπως το λέτε, θα έχουμε 3 νοσοκομεία σε γειτονικά σημεία μεταξύ τους. Δημιουργείται ένα πολύ μεγάλο και αναμένεται να εξυπηρετήσει βεβαίως και τους Βαλκάνους. Ναι, προφανώς. Τώρα, πριν από λίγες μέρες, Υπουργέ, είχαμε την ψήφιση του προϋπολογισμού για το 2026 και όπως έχετε πει, τα κονδύλια έχουν διπλασιαστεί στο χώρο της υγείας. Ωστόσο, οι συνδικαλιστές και οι εκπρόσωποι φορέων, τέλος πάντων, των εργαζομένων στην δημόσια υγεία, μιλούν για υποχρηματοδότηση. Είχαμε πρόσφατα και τις σχετικές κινητοποίησεις που ήταν ένα από τα βασικά τους αιτήματα. Τελικά, τι από τα δύο ισχύει? Οι αριθμοί λένε πάντα την αλήθεια. Τι να κάνουμε τώρα. Έχουμε ένα προϋπολογισμό του 2019, ήταν 4,1 δισεκατομμύρια και αυτή τη στιγμή είναι 8,2 δισεκατομμύρια. Αυτό είναι μια αύξηση 100% σε σχέση με το που ήμασταν πριν 5 χρόνια. Αλλά να σας το πω και με ένα καλύτερο παράδειγμα, αν θέλετε, για να μην το πάμε Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, την αύξηση που έχουμε από το 2025 στο 2026. Το 2025 είχαμε 7,6 δισεκατομμύρια στην υγεία, το 2026 ο προϋπολογισμός έχει 8,2 δις. Είναι 600 εκατομμύρια πάνω. Δεν μπορούμε να συζητάμε για υποχρηματοδότηση της υγείας. Έχουμε μια πολύ σημαντική αύξηση των δαπανών για την υγεία. Είναι και η μεγαλύτερη απόδειξη του εθνικού συστήματος, τη στήριξη που παρέχει στο εθνικό σύστημα υγείας, γιατί γίνεται μια πολύ μεγάλη συζήτηση ότι το σύστημα καταραίει. Να σας απαντήσω και σε αυτό. Αυτή τη στιγμή, χωρίς καμία δόση υπερβολής και περιλαμβάνοντας όλη την αλήθεια, και αυτό σημαίνει ότι έχουν να γίνουν και άλλα πολλά πράγματα, το εθνικό σύστημα υγείας βρίσκεται στην καλύτερη φάση που υπήρξε ποτέ στα 40 σχεδόν χρόνια ιστορίας. Παραμένουν όμως οι δημόσιες δαπάνες στο 5,5% του ΑΕΠ, όταν ο ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι στο 7,5%. Ναι, για να τα νοσοκομεία που έχουν αρκετές ανάγκες, Υπουργέ. Ναι. Ωραία. Αυτό φαντάζομαι μπαίνει και στον πολιτικό διάλογο και το ακούμε πάρα πολλές φορές και καλά είναι που το βάζετε κι εσείς. Για να είναι κάπου η Ελλάδα χαμηλότερη στις δαπάνες, γιατί αυτό είναι ποσοστό, έτσι. Σημαίνει ότι κάπου αλλού είναι υψηλότερες δαπάνες. Ας συμφωνήσουμε σε αυτό. Είμαστε χαμηλότεροι στην υγεία, είμαστε χαμηλότερα στην παιδεία, αν θέλετε, από τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, αλλά υπάρχουν τομείς που είμαστε υψηλότερα. Είναι θέμα επιλογής, λέτε. Είναι στην άμυνα και στην σύνταξη. Επιλέγουμε δηλαδή να υποχρηματοδοτήσουμε ουσιαστικά, μέσα σε εισαγωγικά, όχι ακριβώς, να δώσουμε λιγότερες δαπάνες δηλαδή στην υγεία και στην παιδεία για να αυξήσουμε τις δαπάνες στην άμυνα, αυτό μας λέτε? Ναι, αυτό σας λέω, ναι. Έχουμε υψηλότερες δαπάνες στην άμυνα σε σχέση με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, για να έχεις κάπου υψηλότερα, κάποιος αναγκασμένος να έχεις χαμηλότερα. Να δούμε λίγο. Ένα λεπτό. Είναι, άρα, όποιος θέτει στον πολιτικό διάλογο ότι πρέπει να αυξηθούν οι δαπάνες στο μέσο ευρωπαϊκό όρο, εμείς στην Υπουργείο Υγείας, προφανώς, αν το δούμε μονομερώς, θα θέλαμε να αυξηθούν. Αλλά όταν βρίσκεται στο δημόσιο διάλογο, πρέπει να τεθεί με το εξής. Θέλουμε να αυξήσουμε τις δαπάνες στην υγεία και θα περικόψουμε από εδώ. Δεν υπάρχει μαγικό ραβδί το οποίο μπορούμε να παράγουμε λεφτά. Είναι ποσοστό. Χαμηλότερα εκεί, ψηλότερα σε άλλα τομέα. Κατανοητό, κύριε Υπουργέ. Είναι απολύτως κατανοητό. Πάμε λίγο να δούμε και στα θέματα της αναβάθμισης του ΕΣΥ. Διότι γίνονται έργα ανακαίνησης των δομών στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Τίθεται όμως και το ερώτημα πόσο πρέπει να περιμένει σήμερα ένας ασθενής για να κλείσει ραντεβού στο ΕΣΥ. Ναι, αυτή τη στιγμή έχουμε πετύχει τους τελευταίους 2 μήνες, από την 1η Οκτωβρίου που ξεκίνησε το νέο σύστημα των ραντεβού, να είμαστε από τις καλύτερες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση στο πόσο γρήγορα κλείνει ένα ραντεβού. Και αυτό είναι βασικός δείκτης που μετράει κανείς την ποιότητα ενός συστήματος υγείας.
Σας φέρνω παραδείγματα τα οποία ισχύουν. Για να κλείσεις καρδιολόγο στις περισσότερες περιοχές της χώρας, μπορεί να τον κλείσεις αν είσαι στην Αττική την επόμενη μέρα, όπως σας το λέω, την επόμενη μέρα, και στις περισσότερες περιοχές της χώρας μέσα στις επόμενες 7 ημέρες. Το ίδιο ισχύει και για γαστρεντερολόγο και για ενδοκρινολόγο. Αναφέρω 2 ειδικότητες που μέχρι πριν ένα χρόνο, μέχρι πριν από ούτε καν ένα χρόνο, μέχρι πριν από 4 μήνες για να κλείσεις ραντεβού σε γαστρεντερολόγο, που έπρεπε να περιμένεις περισσότερο από 8 με 12 μήνες. Αυτή τη στιγμή έχουμε πετύχει με την αύξηση των ραντεβού, με το νέο σύστημα των ραντεβού, να είμαστε καλύτερο από κάθε άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Η Αγγλία έχει στόχο 18 μήνες, τον οποίο δεν καταφέρνει 18 εβδομάδες για να κλείσει ραντεβού με ειδικό. Μπορεί να καταλάβετε τη σύγκριση. Σκανδιναβικές χώρες και η Γερμανία, που είναι από τα καλύτερα συστήματα υγείας, πολύ πιο πλούσια από εμάς, σε πολύ πιο πλούσιες χώρες από εμάς, έχουν ψηφίσει νόμο στη Γερμανία να πρέπει να κλείνεις ραντεβού με ειδικό στις 4 εβδομάδες. Στη μισή χώρα καταφέρνουν να πιάσουν το στόχο, στην άλλη μισή χώρα, το άλλο 50% των περιπτώσεων, είναι στις 5 με 6 εβδομάδες. Αυτό είναι μια κατάκτηση του Εθνικού Συστήματος Υγείας και είναι μια πολύ σαφής βελτίωση σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Να δούμε τι γίνεται και με τα ΤΕΠ. Τα τμήματα επιγόντων περιστατικών ανακαινίζονται στα επίγοντα, τα λεγόμενα επίγοντα, για να το λέμε να το κατανοεί και ο κόσμος, ανακαινίζονται σε 86 νοσοκομεία της χώρας. Ήδη πάρα πολλά από αυτά έχουν παραδοθεί. Είναι αυτό που λέγαμε για τα χρονοδιαγράμματα προηγουμένως. Έχουμε τα ΤΕΠ στο Αττικό νοσοκομείο που από 1.000 τετραγωνικά είναι σε 2.500 τετραγωνικά και συνεχώς μέχρι τον Αύγουστο του 2026 θα έχουμε την παράδοση όλων των τμήματων επιγόντων περιστατικών. Είναι μια πολύ μεγάλη αλλαγή, γιατί αλλαγή έχουμε. Καταρχήν έχουμε ένα ανακαινισμένο κτίριο. Έχουμε στις περισσότερες περιπτώσεις περισσότερα τετραγωνικά, άρα έχουμε μεγαλύτερους χώρους, με ό,τι πιο σύγχρονο ως προδιαγραφή υπάρχει. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, γιατί ξέρετε, το τραύμα για παράδειγμα, έχουμε φτιάξει τα ΤΕΠ με τις σύγχρονες προδιαγραφές τραύματος για να μην χάνεται ούτε δευτερόλεπτο μεταξύ των διάφορων εξεταστηρίων. Τώρα, δεν ξέρω κατά πόσο προχωράει αυτό το πρόγραμμα αξιολόγησης των νοσοκομείων και αν έχουμε κάποια πρώτα αποτελέσματα, Υπουργέ. Πώς αξιολογούν δηλαδή οι πολίτες στα νοσοκομεία και τις υπηρεσίες. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα πολύ μεγάλο αριθμό ασθενών που νοσηλεύτηκαν στα νοσοκομεία, που έχει απαντήσει και έχει αξιολογήσει την υπηρεσία. Το δείγμα πλέον ξεπερνάει τις 28.000 ασθενείς, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Σκεφτείτε ότι μια δημοσκόπηση που παρουσιάζεται, το δείγμα είναι μεταξύ 800 και 1.000 ατόμων. Μιλάμε για τους ασθενείς που γνωρίζουν το νοσοκομείο. Τι βαθμό δίνουν λοιπόν στα νοσοκομεία, Υπουργέ? Η βαθμολογία που δίνει είναι το 75% χαρακτηρίζει την νοσηλεία καλή ή πολύ καλή. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Είναι ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Η βαθμολογία στα 5 ξεπερνάει το 4,08. Είναι από τις ψηλότερες, γιατί αντίστοιχα ερωτηματολόγια υπάρχουν και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και καταρρίπτει διάφορους μύθους, αυτό που ονομάζεται είτε της πολιτικής τοποθέτησης ή της περιραίουσας ατμόσφαιρας, αν ένα σύστημα υγείας καταρρέει ή όχι. Και επειδή αναφερθήκατε στα επίγοντα περιστατικά, ποιος είναι σήμερα ο μέσος όρος αναμονής? Ήταν 9 ώρες, απαντάω ευθέως. Αυτή τη στιγμή έχω καταφέρει να τον ρίξουμε στις 4,5 με 5 ώρες. Μέσο όρο στα επίγοντα της χώρας. Εξαρτάται από νοσοκομείο σε νοσοκομείο. Είναι μια σημαντική βελτίωση. Πλέον είμαστε στο μέσο ευρωπαϊκό όρο αναμονή στα επίγοντα. Αυτό έχει να κάνει και με το προσωπικό, κύριε Υπουργέ? Ένας από τους βασικούς λόγους που μειώθηκε η αναμονή στα νοσοκομεία ήταν η στοχευμένη πρόσληψη προσωπικού στα επίγοντα και το καινούργιο σύστημα, το λεγόμενο βραχιολάκι, όπως λέμε, που μπορούμε να παρακολουθούμε την εφημερία. Και αν μου επιτρέψετε να κάνω μια παρατήρηση εδώ, και θα σου λέω και ως γιατρός, γιατί πολλές φορές λέμε 5 ώρες αναμονή στα επίγοντα και λένε μα είναι δυνατόν να περιμένει κάποιος 5 ώρες στα επίγοντα? Αυτός είναι ο μέσος χρόνος αναμονής. Και για να γίνει κατανοητός, να φέρω ένα παράδειγμα. Ένα ελαφρύ τροχαίο που φτάνει στο νοσοκομείο θα περάσει από την διαλογή. Η διαλογή χαρακτηρίζει αν είναι κάτι το οποίο οξύ και πάρα πολύ επίγον. Θα τον δουν χωρίς καμία καθυστέρηση. Αλλά πες ότι φτάσει ένα μέτριο περιστατικό, μέτριας βαρύτητας περιστατικό και θα πρέπει να δει χειρουργό, ορθοπαιδικό,
θωρακοχειρουργό, νευροχειρουργό, να κάνει αξονική, να κάνει εργαστηριακές εξετάσεις, να κάνει υπέρυφο. Αυτό είναι σαν να πηγαίνει κανείς σε 8 διαφορετικούς γιατρούς. Φανταστείτε εσείς το απόγευμα να επισκεφτείτε 8 διαφορετικούς γιατρούς. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να γίνει σε λιγότερο από 4 με 5 ώρες. Έτσι. Ωραία, να περάσουμε τώρα στο πρόγραμμα, πριν ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας, Υπουργέ, στο πρόγραμμα πρόληψης αυτοτραυματισμού, που δεν ξέρω, αφορά κυρίως τους νέους. Είναι ένα θέμα το οποίο τι διαστάσεις ακριβώς έχει πάρει, αν έχουμε μετρήσιμα μεγέθη? Ναι, είναι ένα πρόγραμμα που αφορά τους νέους, τους έφηβους κυρίως. Έχουμε μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία από το Υπουργείο Υγείας και την Αναπληρώτρια Υγείας, την κυρία Καπηδάκη. Τα στοιχεία που, όπως έχουμε μετρηθεί με διάφορες μετρήσεις και έρευνες, δείχνουν ότι 1 στα 6 περίπου παιδιά έχει μια εμπειρία διαφορετικής βαρύτητας φυσικά στο θέμα αυτό. Το Υπουργείο Υγείας... 1 στα 6 παιδιά, μάλιστα. Μεγάλο ποσοστό. Είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Σε συνεργασία με την UNICEF και το Πανεπιστήμιο Αθηνών, τρέχει αυτή τη στιγμή μια πολύ σημαντική δράση για να καλύψει και το θέμα αυτό. Ποια είναι αυτά τα συμπτώματα που θα έπρεπε να λάβουμε υπόψη μας, εμείς οι άλλοι, έτσι ώστε να μας ενεργοποιήσουν ότι κάτι δεν συμβαίνει καλά, κάτι δεν πάει καλά, προκειμένου να δράσουμε? Ναι. Είναι αρκετάλεπτο το θέμα. Οι γονείς και τα παιδιά μπορούν να ενημερωθούν μέσα από το επίσημο site του Υπουργείου Υγείας και τις δράσεις που έχει ξεκινήσει αυτές τις μέρες. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την κουβέντα που είχαμε. Καλό βράδυ. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλό βράδυ. Καλά.